Θέλεις να κερδίσεις μπόνους από το OKX? Ξεκινάμε κατεβάζοντας το app από το επίσημο site ή το App Store. Πολύ απλό και δωρεάν. Μόλις ανοίξεις την εφαρμογή, πατάς στην εγγραφή και συμπληρώνεις τα στοιχεία σου. Βάλε το email ή τον αριθμό σου εύκολα και ασφαλώς. Εδώ έρχεται το χρυσό tip. Πρόσθεσε τον κωδικό πρόσκλησης για 20% έκπτωση στα τέλη και έξτρα μπόνους. Μην το ξεχάσεις, είναι το εισιτήριό σου για κέρδος. Συμπλήρωσε σωστά το email σου για να λαμβάνεις ενημερώσεις και την επιβεβαίωση ενεργοποίησης. Θα σου έρθει ένας τετραψήφιος κωδικός στο email. Τον βάζεις και επιβεβαιώνεις τον λογαριασμό σου μέσα σε δευτερόλεπτα. Για να ξεκλειδώσεις όλα τα μπόνους και τα προνόμια, κάνε επιβεβαίωση ταυτότητας, του KYC. Μια γρήγορη φωτογραφία και είσαι έτοιμος. Τέλος, μπες στη σελίδα κατάθεσης για να ξεκινήσεις τις συναλλαγές σου πανεύκολα. Το OKX προσφέρει τις καλύτερες επιλογές για αρχάριους και έμπειρους traders.